εκ μέρους όλου του Διοικητικού Συμβουλίου, των εργαζομένων του παραρτήματος ατόμων με αναπηρία Ξάνθης, αλλά και των εκπαιδευομένων του συγκεκριμένου παραρτήματος, θέλουμε να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας και τη χαρά μας φυσικά για αυτήν εδώ την εκδήλωση. Τέτοιες δραστηριότητες και τέτοιες εκδηλώσεις είναι πολύ σημαντικές να γίνονται και είναι πολύ σημαντικό και είναι σπουδαίο, γιατί φέρνουν πιο κοντά τους ανθρώπους με αναπηρία, πιο κοντά, και δείχνουν και αποδεικνύουν για άλλη μια φορά ότι έχουν πολλά πράγματα να μας παρουσιάσουν και να μας δείξουν. Βέβαια, τέτοιες δράσεις και εκδηλώσεις είναι σημαντικές, γιατί προσπαθούν να άρουν τις όποιες προκαταλήψεις, δυστυχώς, και τα όποια ταμπούα υπάρχουν ακόμα και σήμερα στο ενέτη 2017. Όμως το σημαντικότερο είναι, για να σπάσουμε αυτά τα τείχη, για να κρεμίσουμε αυτά τα τείχη των προκαταλήψεων, είναι πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα να τα γκρεμίσουμε μέσα στα μυαλά των ανθρώπων. Για άλλη μια φορά θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι εδώ το παράρτημα, οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες κάνουν σπουδαίο έργο, πολύ σημαντικό έργο, το οποίο σίγουρα γίνεται μαζί με τους εκπαιδευόμενους, μαζί με τα παιδιά. Και αυτό το ξέρετε εσείς πάρα πολύ καλά, γιατί ως τοπική κοινωνία, και αυτό οφείλω να το πω, αν και είμαι από την Καβάλα, ότι όσες φορές έχω έρθει εδώ, οτιδήποτε έχει διοργανώσει το παράρτημα, το αγκαλιάζεται πάρα πολύ έτσι, ζεστά και με πολύ μεγάλη αγάπη, και αυτό μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση και δείχνει κιόλας ότι η Ξάνθη είναι πολύ κοντά στην αναπηρία και την έχει αποδεχτεί και την αποδέχεται. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον Β' Αντιπρόεδρο του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας, τον κύριο Χατζηθεοδόρο, που είναι και υπεύθυνος εδώ για το παράρτημα ατόμων με αναπηρία της Ξάνθης. Ήδη το παράρτημα μετράει περισσότερο προσωπικό από το παρελθόν και το μέλλον επιφυλάσσεται ακόμα καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Χατζιευαγγέλου και τους Underhill West για την απόψινή βραδιά, και όλους φυσικά όσους συμμετέχουν και όσους συμμετέχουν για την πραγματοποίηση της έκθεσης. Ευχαριστούμε πολύ.